Προτείνα μου να μπω δημοτικός σύμβουλος Δατσών. Δεν είχα χρόνο πολύ να αποφασίσω, διότι κοντεύκαν οι μέρες να σταματήσουν οι εγγραφές. Το δημοτικό σύμβουλο, γενικά στις εκλογές. Εγώ έκανα διάφορες ερωτήσεις, γενικά για την ηλικία κυρίως, για το τι χρειάζεται να κάνω εγώ. Ήθελα να δω τι περίμενε το κόμμα από εμένα, αν χρειάζεται να αλλάξω κάτι στην καθημερινότητα μου. Και απαντούσα μου πολλά θετικά, πράγματα που ήθελα να ακούσω. Είπα μου ότι δεν το περιμέναν να πω τούτες τις ερωτήσεις. Περιμέναν π.χ. να πω για θέματα λεφτών. Πόσα να πιάνω. Αλλά εγώ οι ερωτήσεις μου ήταν πιο συγκεκριμένες στο θέμα του να είμαι κατάλληλος εγώ για θέση. Και το δείχνεις σε μια οριμότητα. Γιατί βασικά, ήθελες να ξέρεις τι σε περιμένει, αν θα μπεις σε τούτη τη διαδικασία. Και στο τέλος της συζήτησης ήταν κάπως εντάξει. Οπότε θα πάρουμε τα επόμενα βήματα. Και λέω τους περιμένετε, δεν είπα ακόμα ναι ή όχι. Πόσο χρόνο έχω να σκεφτώ. Και μου, ναι, είχα μόνο μια μέρα, λέω τρόπο 24 ώρες βασικά. Εντάξει, λέω τους, έκλεισαμε το τηλέφωνο.